Θεόν κατά την συνεπίκεια μη αποστήσεις το έλεος σου αφήμων, αλλά θες αυτόν ηκεσί εσέν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι. Εγήν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των Κύρων ημών τα έργα κατεύθυνον και συγχώρησιν των θεσμάτων ημών έτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχύρος, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχύρος, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχύρος, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιώ και Άγιο Πνεύματι. Και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχύρος, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Έλεος και αλήθειες νύντισαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεθύλισαν. Πρόσχομεν, εδόκησας Κύριε την γήν σου. Σοφία. Γνωστή των επιστολής που άγνουν το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Τέκναν πείσε, πιστός ο λόγος και περί τούτο βούλο μέσα διαβεβαιούσε. Την αφροδίζουση καλών έργων προείστευσε και επιτευχόταν στο Θεό. Τα θέστη τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μωράστε ζητήσεις και γενεαλογίας και ρισκημάχας νομικάς περιείστατο, εισήν γαράν ωφελείς και μωατεί. Ερετικών άνθρωπων μεταμίαν και δευτέραν ουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστραφε ότι ούτως και μαστάνει όρον αυτοκατάκριτος. Αν θα νέκωσαν θέλει μέχρι, καλών έργων προείστε πριν αθανά και ασφίας, δυναμίως την άκαρτη. Μήνυση. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν το Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνευματί σου. Του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξαση Κύριε, δόξαση. Πρόσχομεν, είπε ο Κύριος της εαυτού μαθητές. Εμείς εστέ το άλλας της γης, εάν το άλλας μορανθεί, εν τίνει αληστήσετε. Εις ουδέν ισχύει έτοιμη βληθύνε έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Εμείς εστέ το φως του κόσμου, ου δύνατε πόλης τριβήνε επάνω όρους κειμένη, ουδέ καίουση λίχνων. Και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την λιχνίαν και λάμπη πάση της εν τη οικία. Ου το λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα. Και δοξάσωση τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας. Ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Δόξαση Κύριε, δόξαση. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε δεηθώμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε δεηθώμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε δεηθώμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε δεηθώμεν. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Τιμωθέου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστών Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου στρατού, του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυτίσει του Αγίου Πνεύματος, του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του καταπεμπτήνε ημίν πλουσίαν την θείαν χάρη, εν της έργης ημών του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του γενέστε ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήφθορα,
Εμείς κατά των θείων αυτού φωτισμών πράντομεν αγαθείς του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπερτουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχαρητής. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης ορός του δεσπίνσιμων Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθο. Η Κύριε, ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νίκαιοι και εις τους αιώνας, τον αιώνο. Κυρίου δεηθόμεν. Θεός ο Θεός ημών το πικρόν ίδρο επί Μωυσέω το λαό Ισβλική μετά τη Ίσας και τα βλαβερά ύδατα επί Ελισέου άλλα τη θεραπεύσας και τα Ιορδάνια ρήθρα Αγιάσας τη αχράντος σου επιφανή αυτός και νυν δέσποτα Αγίασον το είδον τούτο στη δυνάμει και ενεργία και επιθυκίση του Αγίου σου Πνεύματος και ποιήσον αυτό γενέστε πάση της αριωμένης και της μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού ευλογίας πηγήν, ιατρίαν παθών αγιασμών οίκων, πάση επιβουλής ορατήστε και αοράτου αλεξιθύριον. Ότι σον το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμης και η δόξα του Πατρός και του Υιόν και του Αγίου Πνεύματος, νικιάει και εις τους αιώνας, τον αιώνων. Ειρήνη πάση. Τους κεφαλάσιμον του Κυρίου κλείνομαι. Ειρήνων Κύριε Θεού σου και εφάστος τον ημών ο εν Ιορδάνη ο Ιωάννη Βαπτιστήνα καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντας ημάς τους για της κλήσεως του εαυτόν αυχένος σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου για της του ύδατος τούτου μεταλείψεώστε και ραντισμού και γενέστο ημίν Κύριε εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Συγχαρογιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών και συν τη δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι νίκαιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου νίκα στις ευσεβές η κατεναντίον δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Σώσον Κύριε το λαόν σου και ευλογήσον την κληρονομία σου νίκα στις ευσεβές η κατεναντίον δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου νίκα στις ευσεβές η κατεναντίον δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τον σων δωρεών αξίους ημάς πίσον Θεοτό και Παρθένε παρουρώσα τα πλημελήματα ημών και παρέκουσα η άματα της εν πίστη λαμβάνουσιν την ευλογία σου άχραντε. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Ιησού Χριστέ ο ενανθρωπίσας Θεός ημών ο εν κόπο και μόχθο γενόμενος και τα ημέτερα επικυδεύματα εργασάμενος και τους Αγίους Αποστόλους από τις εργασίας καλέσας ή να ταύτην ευλογών αγιάσεις, αυτός Κύριο πρώτος εν ημίν εργάτης και τεχνουργός ευλόγησον ημάς και τα έργα ημών ταύτα, όν εν το ονόματί σου κατερχόμεθα σήμερον ή να ταύτα ταχύ και εσύ ως εις πέρας αγάγομεν, φώτισον δε ημών την διάνοιαν και ενίσχυσον ημών τους βραχίωνας, ή να πάντοτε το αγαθόν πράτομεν και τα έργα του φωτός εργαζόμεθα, εις διακονίαν του λαού σου και εις δόξαν σύν, και του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίση ημών δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στόσον Ιθινός Θεός ημών εσ πρεσβείς Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού προστασίας των Παμεγίστων Ταξιαρχών, του Τιμίου Προδρόμου, των Αποστόλων, των Ιεραρχών, των Καλλινίκων Μαρτύρων,
των οσίων και θεοφόρων πατέρων και μητέρων ημών των ενασκήσει και αθλήσει διαλαμψάντων του Αγίου Ενδόξου Ιερομάρτυρος Σεραφείμ, Αρχιεπισκόπου Φαναρίου και Νεοχωρίου του Θαυματουργού Πολιούχου και Προστάτου ημών των εν Ιερά Μητροπόλη διαλαμψάντων Αγίων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακείμ και Άνης και πάντων των Αγίων σου. Ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε Πρόεδρε, και ο διοικητής της Πέμπτης είπε, και ο υποδιοικητής, και ο δήμαρχός μας, και όλοι οι υπόλοιποι που είμαστε εδώ απόψε, σας καλωσορίζουμε και χαιρόμαστε που είστε μαζί μας, όπου απόψε με τη χάρη του Θεού κάναμε, τελέσαμε τον αγιασμό και ζητήσαμε τη χάρη του Κυρίου μας να ευλογήσει αυτή την προσπάθεια για να συνεχίσει να παρέχει φροντίδα για την υγεία των ανθρώπων. Θα πείτε εσείς αυτά τα πολύ σπουδαία και ωραία τα οποία γνωρίζετε. Εμείς όμως χαιρόμαστε ότι μετά από το πέρασμα το δύσκολο του Ιωαννού και την καταστροφή την οποία επέφερε και κυρίωσε αυτόν τον τόπο, οι τοπικές δυνάμεις και οι άρχοντες του τόπου εδώ προσπαθούν με πάρα πολύ μεγάλη διάθεση και μεγάλη δύναμη όλα αυτά τα οποία καταστράφησαν να αναπληρωθούν και να τακτοποιηθούν. Αυτός είναι και ο σκοπός που εγγενιάζουμε απόψε αυτό τον χώρο για να λειτουργήσει ξανά το ΕΚΑΒ, το οποίο εμείς ευχόμαστε να το αυξήσετε έτσι περισσότερο. Όχι, δεν θα πω εγώ άλλα, χαιρόμαστε, ευχόμαστε η χάρη του Θεού τους ανθρώπους που θα εργάζονται εδώ να τους ενισχύει και να τους δυναμώνει και εσείς με τον τρόπο τον δικό σας να προσπαθήσετε έτσι να στελεχωθεί και να ενισχυθεί, γιατί έχουμε και δύσβατες περιοχές εδώ, ορεινές περιοχές, ανθρώπους οι οποίοι θα πρέπει να υποστηριχθούν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη, καλό ξεκίνημα σε όλους.